Τόπος Τελιάτα. Με το νούμερο 8, στην πρώτη θέση, Δελαπόρτας Μάκης. Έτσι πρέπει. Θα δεχτεί και την άλλη με το άλλο που δεν έχετε. Τώρα θα το δεχτεί. Κύριε Παγώνη, την επόμενη απολαμβάνει. Και στην πρώτη θέση, όπως είπαμε, ο Δελαπόρτας ο Μάκης. Συγχαρητήρια. Πώς θέλεις να πεις και κάτι. Καταρχάς, θα ευχαριστήσω όλο το κόσμο που ήρθε εδώ σήμερα και μας είδε. Γιατί χωρίς εσάς, κάνουμε τίποτα μόνοι μας. Και ένα τελευταίο καλές ευκαιρίες καλά το κοντά, να στείλω παιδιά, να σας πηγαίνουμε όλοι να στείλουν νέες ευκαιρίες σε όλο τον κόσμο, να μην το παρατάμε, να μένουμε υγιείς πάντα. Έχει δίκιο σε αυτό το παιδί. Εδώ είναι η πηγή ζωής. Μακριά από τα ναρκωτικά, μακριά από όλα αυτά. Στη μέση είναι ο πρώτος, στη μέση. Ο κύριος Ανδρίκο είναι, στην πρώτη θέση, το όμως θα είναι.